Καλώς σε βρήκα, Αφέντη μου. Έχεις 3 ευχές. Ακούω. Από μικρός ήθελα πάντα ένα supercar. Ορίστε, έτοιμος. Και ένα σπιτάκι δίπλα στη θάλασσα. Δικό σου. Τελευταία ευχή. Ξέρω ότι έχουν εξαντληθεί. Αλλά αν θα μπορούσα να έχω ένα εισιτήριο για το 2026 EuroLeague Final Four. Εισιτήριο? Ναι. Final Four. Εντάξει, θα σου δώσω 2. Συνάδελφε, Έλα. εδώ ο κύριος θέλει εισιτήριο για Final Four. Κέρδισα εισιτήρια. Θα με πάρεις μαζί σου?